Καλησπέρα. Αυτό είναι ένα παλιό ζήτημα. Εδώ και τουλάχιστον 7 χρόνια συλλέγουμε, καταγράφουμε και αναλύουμε στατιστικά και πραγματικά στοιχεία για τη ρατσιστική βία στη χώρα, η οποία έχει σημαντευτεί από 2-3 κομβικές στιγμές. Εν συντομία εδώ, γιατί υπάρχουν όλα σε μια έκθεση που έχει βγει πρόσφατα στο διαδικτυακό μας τόπο. Η πρώτη στιγμή κομβική ήταν το 2007, όταν το λαός μπήκε στη Βουλή και η πολιτική ατζέντα για πρώτη φορά από ένα κόμμα άρχισε να χρησιμοποιεί το μεταναστευτικό ως μοχλό για άγγιση ψήφων. Και ήταν η πρώτη εμφάνιση της Ισλαμοφοβίας στην Ελλάδα, που ήταν μέχρι τότε η μόνη χώρα που δεν είχε κανένα Ισλαμοφοβικό περιστατικό. Η δεύτερη κομβική στιγμή ήταν το 2009, πριν από τις ευρωεκλογές του 2009, όπου ο πολιτικός λόγος και ιδίως ο λόγος των μέσων και μάλιστα των κεντρικών μέσων, των εθνικών μέσων, αυτών που παραδοσιακά ήταν στο κέντρο, για πρώτη φορά άρχισαν να χρησιμοποιούν καθαρά ξενοφοβικά επιχειρήματα. Ήταν τότε που η πολιτική τάξη, πάνω στην έναρξη της κρίσης, ένιωσε ότι μπορεί να κλείσει ψήφους χρησιμοποιώντας το ίδιο επιχείρημα που είχε χρησιμοποιήσει νωρίτερα το λαός του Καρατζαφέρη. Μάλιστα, είναι η πρώτη χρονική στιγμή στην οποία στον ελληνικό πολιτικό λόγο, μάλλον στην ελληνική σύγχρονη πολιτική ιστορία, η πρώτη στιγμή που το μεταναστευτικό μπαίνει στις προεκλογικές συζητήσεις. Αν μάλιστα πάει κάποιος και συγκρίνει να δει προεκλογικές συζητήσεις πριν από κάθε εκλογές, ήταν ανύπαρκτο το μεταναστευτικό με τότε. Μα εντελώς ανύπαρκτο. Η τελευταία κομβική στιγμή είναι του προηγούμενου έτους, με την άνοδο της Χρυσής Αυγής, τη δημοσκοπική άνοδο της Χρυσής Αυγής, και κυρίως μέσα από μια υποχώρηση των εικονικών ακροδεξιών κομμάτων, όπως ήταν το λαός του Καρατζαφέρη, το οποίο έκανε παλαιοδομήσεις σχετικά με αυτό το ιδεολογικό επίπεδο, και την υποχώρηση όλων των κομμάτων που χρησιμοποίησαν ρατσιστικό λόγο, χρησιμοποίησαν ξενοφοβικό λόγο, αλλά οι πιο γνήσιοι εκφραστές αυτού του λόγου ήταν Χρυσή Αυγή, η οποία πραγματικά άντλησε και με εκλογικό κέρδος τα ωφέλη αυτής της ευρείας διάδοσης ενός ξενοφοβικού λόγου, που είναι ένα πρωτοφανές φαινόμενο στην Ευρώπη. Από το 2010 ηγούμαστε ενός ευρωπαϊκού δικτύου κατά του ρατσισμού και της ξενοφοβίας, το οποίο καταγράφει σημαντικά περιστατικά, με ένα ελάχιστο κοινό παρονομαστή σε διαφορετικές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το οποίο μπορείτε να το βρείτε στο διαδίκτυο. Αυτή η καταγραφή δείχνει ότι η Ελλάδα είναι μια ειδική περίπτωση, τόσο όσον αφορά τη φύση, την πολιτική, την ποιοτική και την ποσοτική των περιστατικών ρατσιστικής βίας, όσον αφορά και την ανταπόκριση, την μη απόκριση του πολιτικού συστήματος ή των αρχών απέναντι στα φαινόμενα της ρατσιστικής βίας. Και πολλά υπόθηκαν προηγουμένως για το ποια είναι η αιτία. Γιατί αν κάτι έχει αξία σήμερα να συζητήσουμε, είναι για ποιο λόγο δεν έχει γίνει τίποτα ενάντια σε αυτή την ραγδαία άνοδο αυτού του δυσάρεστου φαινομένου, του φρικτού φαινομένου, και τι μπορεί να γίνει. Αναφέρθηκαν διάφορα στοιχεία, είναι δύο σημαντικά. Ένα είναι ξεκινώντας από εμάς ή ξεκινώντας από τους ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται με τα δικαιώματα και ξεκινώντας από τους διοργανωτές αυτής της εκδήλωσης. Ένα είναι αυτό που αναφέρθηκε εκλαφυρά, αλλά τέλος πάντων είναι το πρόβλημα εκπροσώπησης των μεταναστών. Οι μετανάστες, αν το θέλουμε, τα θύματα της ρατσιστικής βίας είναι εντελώς ανύπαρκτα στο δημόσιο λόγο. Δεν έχουν καμία πρόσβαση στο δημόσιο λόγο, καμία πρόσβαση στη δημόσια σφαίρα. Είναι χαρακτηριστικό ότι μόλις προχθές το Υπουργείο Εσωτερικών είχε μια άτυπη συνάντηση με μεταναστευτικές οργανώσεις, από τις οποίες στην ειδησιογραφία δημοσιεύτηκε μονάχα μία δήλωση του Υπουργείου Εσωτερικών. Οι οργανώσεις ήρθαν προφανώς, συμμετείχαν σε αυτήν αποσπασματικά, δηλαδή όχι με μία ενιαία κεντρική εκπροσώπηση, και δεν έκαναν καμία δήλωση σύμφωνα με όσα τέλος πάντων δημοσιεύτηκαν σε εφημερίδες. Και όλο αυτό το χρονικό διάστημα που η κατάσταση έχει εκταχθεί σε βαθμό πια που να ξυπνήσει ακόμα και το πιο κοιμισμένο Έλληνα πολίτη, δεν υπήρξε καμία ανησυχία των μέσων μαζικής ενημέρωσης, έστω όσων ανυπαρήγαγαν αυτές τις ειδήσεις, να αναζητήσουν τη φωνή των μεταναστών ή την άποψή τους για το τι ακριβώς σημαίνει. Είναι πολύ σπάνιες οι περιπτώσεις, στις οποίες βλέπουμε στο δημόσιο λόγο κάποια παρέμβαση μεταναστών ή οργανώσεων ή εκπροσώπων τέλος πάντων των θυμάτων. Το δίκτυο, μάλιστα, καταγραφής των ρατσιστικών περιστατικών, κυρίως ιατρικών περιστατικών που έχουν αντιμετωπιστεί πρωτοβάθμια από οργανώσεις, ήταν το μόνο το οποίο, ακριβώς γιατί αφιέρωσε ανάλογο χρόνο και πόρους, είχε κάποια δημοσιοποίηση. Είναι επίσης χαρακτηριστικό ότι μέσα στην ζούγκλα του προηγούμενου καλοκαιριού,
προσπαθήσαμε μια σειρά από ανθρώπους που είναι και εκπρόσωποι οργανώσεων να ανατρέψουμε τους μύθους που υπάρχουν για τη μετανάστευση. Είναι χαρακτηριστικό ότι κάναμε, αν θυμάται ο Γενούς και ο Νικόδημος, είχαμε κάνει μια εκδήλωση για τους 10 μύθους για τη μετανάστευση, το οποίο μάλιστα δημοσιεύτηκε την ίδια μέρα ανάμεσα στις 3 πρώτες ειδήσεις του NGR, που είναι βασική πηγή δημοσιογραφίας για τα διάφορα μέσα. Σας διαβεβαιώ, δεν αναπαρήθηκε από κανένα. Προεκλογική βέβαια περίοδος και δεν είναι καθόλου τυχαίο. Άρα λοιπόν υπάρχει ένα θέμα εκπροσώπησης, έλλειψης φωνής και υπάρχει αυτό που προηγουμένως επίσης γλαφυρά περιγράφηκε, είναι σαν ο κόσμος των μεταναστών ή ο κόσμος των θυμάτων να είναι ένας κόσμος κάπου μακριά, κάπως αόρατος. Το αόρατο των θυμάτων είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Ιστορικά είναι περίπου αυτό που είχαν τα θύματα του ολοκαυτώματος. Ήταν αόρατα, ήταν ανύπαρκτα, πονάει λιγότερο, στενοχωρεί λιγότερο. Προφανώς δεν ήταν το ίδιο να διαβάσουμε όλοι για την είδηση ότι κάποιοι μετανάστες πήγαν στην προσπάθειά τους, πόσες χιλιάδες έχουν πήγει τόσα χρόνια, από το να δούμε τη φωτογραφία του κοριτσιού χθες. Που πήγε σαν ποντίκι. Το άλλο μέρος του ζητήματος είναι η οργανωμένη κοινωνία, η συνταγμένη κοινωνία. Είναι προφανές ότι έχουμε να κάνουμε εδώ με κάτι στο οποίο η Ελλάδα έχει εμπειρία, ιστορική εμπειρία και θα λέγουμε ότι έχει γενικά know-how. Πρόκειται για παρακράτος. Είναι σαφέστατο ότι πρόκειται για παρακράτος. Είναι σαφέστατο επίσης ότι η Ελλάδα πληρώνει ίσως το γεγονός ότι η ελληνική αστυνομία και γενικά το δικαστικό σύστημα δεν επαναθεμελιώθηκε μάλλον μετά την δικτατορία, αλλά με κάποιο ομαλό τρόπο συνέχισε να υπάρχει διατηρώντας κατάλοιπα από το παρελθόν. Αυτή η συμπεριφορά την οποία καταγράφεται σήμερα απέναντι στους μετανάστες είναι μια συμπεριφορά που οι παλιότεροι μπορούν να θυμηθούν ότι υπήρχε σε παλιότερες εποχές απέναντι σε αντιφρονούμιδες. Είναι λοιπόν μια συμπεριφορά αυταρχική και έχει να κάνει με κατακλείδη και για πρακτικούς λόγους, έχει να κάνει με έναν μη επαγγελματισμό, να το πούμε απλά. Αν μη τι άλλο, έχει να κάνει για μια δημόσια υπηρεσία που απλά δεν κάνει τη δουλειά της. Το θέμα είναι οι μετανάστες κάνουν τη δουλειά τους, τα θύματα κάνουν τη δουλειά τους, οι οργανώσεις, η υποστήριξη μεταναστών κάνουν τη δουλειά τους. Ποια είναι αυτή η δουλειά που θα μπορούσε να γίνει? Θα ήταν, εκτός από την καταγραφή των περιστατικών, να προσπαθήσουν να υποστηρίξουν τα θύματα με κάθε τρόπο. Ένας τρόπος είναι η αντιμετώπιση του προβλήματος της εκπροσώπησης. Εκπροσώπηση χρειάζεται σήμερα, αύριο το πρωί, αν είναι δυνατόν. Δεν μπορεί να υφίσταται πλέον μετά από 20 χρόνια μετανάστευση στην Ελλάδα αδυναμία εκπροσώπησης. Πρέπει με κάθε τρόπο να υπάρξει μια σοβαρή, νυφάλια εκπροσώπηση των μεταναστών με συμμετοχή στο δημόσιο λόγο. Το να κερδίσει βήμα στο δημόσιο λόγο δεν θα είναι εύκολο και υπάρχει τρόπος γι' αυτό, κατά τη γνώμη μου. Πρέπει οι μετανάστες να είναι παρόντες στην κοινωνία, στην τοπική κοινωνία και να είναι παρόντες, δεν μιλάω για κάτι αγωνιστικό, δεν μιλάω για φεστιβάλ, δεν μιλάω για αυτά, μιλάω για πρακτικά πράγματα. Όπως και όσοι υποστηρίζουν τους μετανάστες και όσοι θέλουν να υποστηρίξουν τους μετανάστες. Σε μια σύντομη ερευνητική προσπάθεια που κάνουμε το τελευταίο χρονικό διάστημα, κάποιοι ίσως να είδατε, υπήρχε και ένα φωτογραφικό ρεπορτάζ, κάποιοι συμμετείχατε, διαπιστώσαμε ότι το νούμερο ένα πρόβλημα των θυμάτων, γιατί το θέμα είναι τι θέλουν τα υποκείμενα, όχι τι θέλει ο καθένας στο μυαλό του, είναι ο φόβος. Το ένα πρόβλημα είναι ο φόβος, και δεν είναι ο φόβος απλά ότι θα με δίνουν από εδώ έξω. Είναι ο φόβος αν θα με δουν και τι θα σκεφτούν. Είναι ο φόβος πώς θα το πω στους δικούς μου. Είναι ο φόβος πώς θα με βλέπει τώρα το αφεντικό μου, που είναι φίλος μεν, αλλά είναι ο φόβος το πώς θα πάω μεθαύριο να πάρω εκεί αυτό. Λοιπόν, μια ωραία λοιπόν προσπάθεια που θα μπορούσε να γίνει στη αστική βία και ως αντίδοτο στα προβλήματα που υπάρχουν, θα ήταν όχι αναγκαστικά η νομική εκπροσώπηση, θα πάμε και σε αυτό, η οποία μπορεί να έχει δυσκολίες γιατί το θύμα θέλει να μείνει ανώνυμο και το καθεξής, αλλά ομάδες εθελοντών, οι οποίες απλά θα βγαίνουν με αυτούς τους ανθρώπους έξω. Είχαμε εμείς εκδικητικές περιπτώσεις ανθρώπου που φοβόταν πάρα πολύ, διαβάσατε ίσως για αυτόν σε αυτό το ρεπορτάζ για το οποίο σας ανέφερα την ερευνητική προσπάθεια, ο οποίος άρχισε να βγαίνει έξω. Άρχισε να βγαίνει έξω με τον φωτογράφο και την παρέα του. Αυτό άλλαξε τη ζωή του ανάποδα. Πρακτικά η εκπροσώπηση νομική δεν χρειάζεται να γίνει μόνο πηγαίνοντας τα θύματα στη διαδικασία τη δικαστική, τη διαδικασία της ανακριτικής αστυνομίας. Γιατί να μην πάνε οργανώσεις και συλλέγοντας στοιχεία τα οποία κατάνε ανώνυμα οι ίδιες, υποβάλλουν αντίστοιχες αναφορές, μαζικές αναφορές, στο συνήγορο του πολίτη, στην εισαγγελία και ζητούν να επιληφθεί το προβλήματος. Αυτή τη στιγμή έχουμε μια μεγάλη έξαρση της αστικής βίας, αλλά τα νούμερα, όχι μόνο από την πλευρά της αστυνομίας, αλλά και από την πλευρά των οργανώσεων ή των επίσημων αρχών που ασχολούνται με το θέμα, είναι πάρα πολύ μικρά. Συνεχίζουν να είναι πάρα πολύ μικρά. Υπάρχει λοιπόν δρόμος γι' αυτό.
παρουσία στην τοπική κοινωνία. Πέρα από αυτή την παρουσία, την εθελοντική, των ευαισθητοποιημένων πολιτών, της κοινωνίας πολιτών δίπλα στα θύματα, που θα ήταν εξαιρετικά και κρίσιμη και αξίζει πάρα πολλά, εξατομικευμένη και κοινωνικά πολύ σημαντική, είναι η παρουσία στην τοπική κοινωνία απέναντι στα προβλήματα που έχει σήμερα μέσα στη μείζωνα κρίση. Δηλαδή, αν η Χρυσή Αυγή είναι στον δρόμο και ψάχνει να δει ποιοι μικροπολιτές έχουν άδεια και ποιοι δεν έχουν για να τους ρημάξει και να τους πάρει στο τραπεζάκι, τότε είναι επίσης σημαντικό Έλληνες και μετανάστες που ζουν, για παράδειγμα, στο ιστορικό κέντρο της Αθήνας, υπό την αιγίδα και με τη συνεργασία του Δήμου, ο οποίος το μόνο κόστος που θα κάνει είναι να του δώσει ένα φωσφορούχο μπλουζάκι που θα λέει Δήμος Αθηναίων, Επιτροπή Ποιότητας Ζωής ή you name it, πείτε οτιδήποτε, Επιτροπή Καλής Συμβίωσης, θα είναι μια ομάδα που θα πηγαίνει στον δρόμο για να διαπιστώσει ακριβώς τέτοια προβλήματα ή ακόμα αν υπάρχουν απορρίμματα ογκώδη που πρέπει να ειδοποιηθεί η υπηρεσία ή αν υπάρχουν άλλα προβλήματα ποιότητας ζωής, τα οποία οι ίδιοι μετανάστες με τη βοήθεια των Ελλήνων θα βοηθούν στην επίλυσή τους. Δηλαδή θα μπορούν να υποδείξουν ή θα υποδεικνύουν στις κοινότητες. Με αυτόν τον τρόπο αυτό θα μπορεί να ανατρέψει άρδιν το κλίμα εναντίον των μεταναστών στην ελληνική κοινωνία. Είναι ένα παράδειγμα ενός προγράμματος που θα μπορούσε να γίνει σε πολύ μικρή κλίμακα και να έχει πάρα πολύ ανταποδοτικά αποτελέσματα και φυσικά μεγάλη δημοσιότητα. Και τέλος, το μεγάλο πρόβλημα είναι ο πολιτικός λόγος. Και φυσικά αυτό που μόλις περιγράψαμε, δηλαδή η άνοδος του ρατσιστικού λόγου, η διάδοσή του ξενοφοβικού λόγου και των επιχειρημάτων του σε όλο το έδρος του πολιτικού φάσματος. Δεν είναι τυχαίο ότι οι δύο πρώην υπουργοί εξελέγησαν μεγάλους αριθμούς ψήφων. Ακριβώς ήταν εκείνοι που εξέφρασαν ξενοφοβικό λόγο ατεκμηρίωτο, μάλιστα, συστηματικά. Και προηγουμένως αναφέρθηκε κάτι γι' αυτό. Αναφέρθηκε η αποτυχία των μεταναστών να συμμετάσχουν στο δημόσιο λόγο. Θα έλεγα εγώ ότι ήταν και αποτυχία των μεταναστών και των κομμάτων να ενταχθούν στην πολιτική σφαίρα. Δηλαδή να ενταχθεί η μετανάστευση, να ενταχθούν οι πρόσωποι των μεταναστών στην πολιτική σφαίρα. Μόνο ένα κόμμα προσπάθησε, όπως ξέρουμε, να εντάξει τους μετανάστες, αλλά αυτό χωρίς μεγάλη αποτυχία. Ίσως τελικά να μην ήταν και πάρα πολύ κακό, δηλαδή σε μια μεγάλη κρίση της πολιτικής τάξης, οι μετανάστες δεν είναι μέρος αυτού του προβλήματος, δεν είναι μέρος αυτού του πολιτικού συστήματος. Αλλά είναι ίσως τώρα η στιγμή, ακριβώς, να αναπτύξουν τις δικές τους συλλογικές διαδικασίες εκπροσώπησης, γνήσιας εκπροσώπησης, οι οποίες θα είναι διακριτές στο δημόσιο χώρο, έτσι ώστε να μπορέσουν να αποτελέσουν μέρος της νέας περίοδου που, όπως και να έχει, υπό οποιασδήποτε συνθήκες ανοίγεται στη χώρα. Η συζήτηση στην Ελλάδα υποβαρύνθηκε πάρα πολύ από την επιστροφή του όρου λαθρομετανάστες, ο οποίος είχε γενικά εξαφανιστεί στην αρχή της δεκαετίας του 2000. Δηλαδή, στην αρχή της δεκαετίας του 2000, για πρώτη φορά είχε φύγει ο όρος αυτός, είχε υποχωρήσει μπροστά στον όρο μετανάστες, ο οποίος μέχρι τότε, σας θυμίζω, δεν χρησιμοποιούνταν παρά μόνο για τους Έλληνες του εξωτερικού. Δεν χρησιμοποιούνταν όρος μετανάστες για τους μετανάστες που είχαν στην Ελλάδα. Σήμερα συνυπάρχουν οι δύο όροι και όποτε θέλει κάποιος να επιβαρύνει να κάνει αρνητικό το λόγο του, χρησιμοποιεί τη λέξη λαθρομετανάστης. Αυτή είναι μια λέξη η οποία εμπολής έχει ενοχοποιηθεί, θα το πω αλλιώς, ο παράνομος μετανάστης. Έχει ενοχοποιηθεί αυτός ο όρος σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Στην Ελλάδα αυτό αγνοείται πλήρως. Και θεωρώ ότι θα επανέλθει ως ζήτημα και ως πρόβλημα, εξαιρετικά σημαντικό, ίσως όχι εσωτερικά, αλλά θα επανέλθει με τη βοήθεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτές τις λίγες πρακτικές ιδέες θεωρώ ότι αν πρέπει να γίνει κάτι άμεσα όσον αφορά την εκπροσώπηση, θεωρώ ότι πρέπει να γίνει κάτι άμεσα όσον αφορά την καταγγελία των προβλημάτων της ρατσιστικής βίας στις αρμόδιες αρχές και της παρακολούθησης του συστήματος αυτού. Και θεωρώ ότι πρέπει να γίνει κάτι άμεσα με τη συμμετοχή στο δημόσιο χώρο, πέρα από τις ωραίες κουβέντες που κάνουμε, μαζί με ομάδες Ελλήνων, μέσα από πιλωτικά προγράμματα άμεσης επαφής στην τοπική κοινωνία. Όπως σας είπα πριν, μπλουζάκι, φωσφορούχα, Δήμος Αθηναίων. Τέτοια πράγματα χρειάζονται για να μπορέσει να ανατραπεί αυτό το στερεότυπο στην ελληνική κοινωνία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Παύλου. Και τώρα θα ήθελα να καλέσω τον κύριο Κάγιο από την Τανζανία. Γεια σας και από μένα. Αφού έχω μόνο 5 λεπτά θα προσπαθήσω να μην πω πολλά. Ήρθα άλλα, αλλά μου ήρθαν άλλα πράγματα που πρέπει να τα πω. Τα προβλήματα των μεταναστών, ειδικά εδώ πέρα που έχουμε προβλήματα με τις αυγίδες, μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε είναι ότι εμείς ως μετανάστες δεν έχουμε σωστή εκπροσώπηση. Δηλαδή, όποια προβλήματα βγουν, εμείς δεν είμαστε τόσο